Είμαστε σε ένα πεζόδρομο, πολύ κεντρικό στην πόλη Κοριέντες. Λίγο πριν φύγουμε, έχουμε κάνει ήδη check-out. Έχουμε αφήσει τα πράγματά μας στη φίλη μας τη Δάφνη, τις βαλίτσες μας και βγήκαμε έξω για βόλτα. Ήρθαμε να εξερευνήσουμε το κέντρο της πόλης Κοριέντες, γιατί μέχρι τώρα έχουμε εξερευνήσει μόνο κάποια από τα μέρη και δεν έχουμε πιάσει τα πιο σημαντικά ενδεχομένως, που είναι αυτός ο πεζόδρομος που διασχίζουμε αυτή τη στιγμή. Βλέπουμε ότι έχουμε καταστήματα δεξιά και αριστερά, τα οποία βέβαια αυτή τη στιγμή φαίνεται να μην λειτουργούν και πολύ, γιατί είναι το ωράριο, το σπαστό. Σιέστα το μεσημέρι. Οι άνθρωποι εδώ στην Κοριέντες, στην πόλη Κοριέντες, αλλά και στο ευρύτερο γεωγραφικό διαμέρισμα, άμα το λέω καλά, εδώ έχουν τις λεγόμενες προβίνσιας στην Αργεντινή. Τέλος πάντων, η προβίνσια του Κοριέντες, που έχει πρωτεύουσα την πόλη Κοριέντες που βρισκόμαστε τώρα, με περίπου 300.000 κατοίκους, πληθυσμό κάπου εκεί. Συνολικά η προβίνσια έχει πάνω από 1 εκατομμύριο, 1,1 εκατομμύρια. Έτσι είναι τα πράγματα εδώ. Το μεσημέρι έχουμε σιέστα, είμαστε πολύ χαλαρά, καθόμαστε, αράζουμε, χαλαρά. Τι ωραία γατούλα. Ναι. Το μεσημέρι σιέστα, δεν γίνονται και πολλά, έχουμε σπαστό ωράριο. Αν και εγώ βλέπω πάρα πολλούς ανθρώπους, κυρίως μαθητές, να κυκλοφορούν, να γυρνάνε από το σχολείο. Λες να σχολάνε τέτοια ώρα. Δεν ξέρω αν έχουν διάλειμμα, αν έχουν lunch break, δηλαδή 12 με 1 να πάνε κάπου να φάνε. Πρέπει να ρωτήσουμε να μάθουμε τι συμβαίνει με αυτό το κομμάτι, γιατί μας είπαν ότι έχει σπαστό ωράριο η αγορά, ότι οι άνθρωποι εργάζονται στην αγορά από το πρωί, 8 μέχρι 12 το μεσημέρι και στη συνέχεια τα καταστήματα κλείνουν μέχρι τις 4 το απόγευμα και ξανανοίγουν το απόγευμα. Να βλέπουμε εδώ ότι έχει ήδη κλείσει ένα κατάστημα. Τα άλλα βέβαια βλέπω είναι ανοιχτά, οπότε δεν είμαι σίγουρος ακριβώς τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή, αν υπάρχουν εξαιρέσεις σε αυτόν τον κανόνα που μας είπανε. Πάντως βλέπω ότι έχουν και στολή τα παιδιά. Ναι, όντως στην Αργεντινή έχουν στολή οι μαθητές, όπως και στην Αγγλία. Παρατήρησα βέβαια ότι οι στολές είναι πιο απλές. Στην Αγγλία είναι αρκετά περίτεχνες και οι στολές των σχολείων έχουν και κάποια ιδιαιτερότητα, κάποιο ιστορικό στοιχείο. Είναι αρκετά χαρακτηριστικές τέλος πάντων κάθε σχολείο, ενώ εδώ παρατήρησα ότι μοιάζουν. Οι κοπέλες φοράνε μία φούστα και μπλουζάκι, ενώ τα αγόρια φοράνε κάτι αντίστοιχο στα χρώματα τουλάχιστον. Συνήθως το μπλουζάκι είναι έτσι πιο ανοιχτό χρώμα και το παντελόνι είναι λίγο πιο σκούρο. Και κάλτσα. Παντελόνι λοιπόν για τα αγόρια, ναι, όντως καλτσόν για τα κορίτσια. Κάλτσα. Κάλτσα, όχι καλτσόν, έχεις δίκιο. Κάλτσα χοντρή, μεγάλη που φτάνει μέχρι λίγο κάτω από το γόνατο, ναι. Αυτό είναι ένα όμορφο παρκάκι μικρό, με μικρούς φοίνικες. Δεν ξέρω αν είναι φοίνικες βασικά, είναι. Είναι όντως. Μικροί φοίνικες όμως. Φοινικάκια. Ένα σπουγητάκι που μόλις έφυγε. Περιστέρια. Είναι η Plaza Juan de Vera, έτσι ονομάζεται, μάλλον προς τιμήν κάποιου ανθρώπου που ονομαζόταν Juan de Vera. Και εδώ βλέπουμε ένα μικρό αγαλματάκι, να το πούμε, μεταλλικό. Μια καλλιτεχνία πολύ ενδιαφέρουσα. Έχει ρομποτικά πόδια από γρανάζια. Είναι ένα σιδερένιο ρομποτάκι και μοιάζει σαν να έχει ιδέες πεταλούδες πάνω στο κεφάλι του και να διαβάζει ένα μεταλλικό βιβλίο. Και εδώ βλέπουμε μια επιγραφή που λέει «La escritura es el más fiel testimonio de la cultura y de la memoria de un pueblo». Δηλαδή η γραφή είναι το πιο πιστό τεστιμόνιο, η πιο πιστή καταγραφή της κουλτούρας και της μνήμης ενός λαού. Και έχουμε άλλο ένα μνημείο, ένα χέρι, το οποίο κρατάει στην παλάμη του ένα ανοιχτό βιβλίο, το οποίο είναι λίγο... όχι, δεν είναι ξεσκισμένο. Θα έλεγα ότι είναι λίγο έτσι παρατημένο, αλλά έχουν βάλει αυτό το πλαστικό για να μην βρέχεται. Όντως, δεν ξέρω σε τι αναφέρεται και αν μπορεί οποιοδήποτε να έρθει να γράψει κάτι, γιατί φαίνεται ότι έχουν γράψει κάποιοι άνθρωποι σε αυτό το βιβλίο. Νομίζω ότι θέλει να μας πει ότι είναι σημαντικό να κρατάμε οτιδήποτε έχει γραφεί, γιατί έτσι μπορούμε να συντηρήσουμε την ιστορία μιας πόλης, ενός χώρου, μιας χώρας. Μάλλον είναι σε σχέση με την προηγούμενη επιγραφή που διαβάσαμε. Πιο πίσω βλέπουμε και κάποιους στήλους, κάποιες κολόνες που φαίνονται αρκετά περίτεχνοι, αρκετά όμορφη αυτή η περιοχή. Είμαστε στην Peatonal, είμαστε στον πεζόδρομο δηλαδή, σε αυτόν τον πολύ σημαντικό και κεντρικό δρόμο. Όλοι μας είπανε, ήμασταν τελευταία μέρα εδώ και μας λένε έχετε πάει στην Peatonal, την έχετε επισκεφτεί? Και λέμε όχι, ακόμη δεν προλάβαμε. Έχουμε δει την παραλιακή, το ποτάμι τέλος πάντων, τη γέφυρα, έχουμε δει διάφορα πράγματα εδώ στην πόλη. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν είχαμε προλάβει να δούμε την Peatonal και έτσι ήρθαμε σήμερα τελευταία μέρα να την προλάβουμε. Εδώ φαίνεται να ήταν κάποιο συντριβάνι, ναι, το οποίο δεν λειτουργεί αυτή τη στιγμή. Χωρίς νερό λοιπόν ένα συντριβάνι και όμορφη πέτρινη πύργη σε διάφορα ύψη και ένα περιστέρι που κάθεται πάνω. Αγέροχο. Εγώ νιώθω πάντως και μία δροσιά, σαν να έρχεται μία βροχή. Ναι, ζέστη τώρα έχει. Είχε ζέστη όντως και σήμερα πάει για βροχή. Εν τω μεταξύ να δούμε λίγο και αυτό το πολύ όμορφο, πώς να το πούμε, μουράλ το αποκαλούν εδώ. Ζωγραφιά πάνω σε τοίχο. Ναι, μια τοιχογραφία η οποία βέβαια είναι
σκαλισμένη, έχει πάνω χρώματα, δηλαδή δεν είναι απλώς τοιχογραφία, υπάρχει και γλυπτική μέσα ας πούμε. Όπως και να έχει, εδώ προχωράμε, συνεχίζουμε την βόλτα μας στην Peatonal. Παρατηρούμε ότι υπάρχει ένα McDonald's σε ένα πολύ όμορφο κτίριο, το οποίο έχει και κύονες, το οποίο είναι και λίγο ηρωνικό κατά μία έννοια. Εντυπωσιακό! Και στην Αγγλία κάνουν κάτι τέτοια με τα κτίρια καμιά φορά και λες πώς γίνεται το McDonald's να είναι σε τόσο παλιό και ιστορικό κτίριο τέλος πάντων. Εδώ βλέπω ανθρώπους με άλλου είδους στολή. Δεν ξέρω αν εργάζονται οι κοπέλες ή αν είναι μαθήτριες, αλλά φαίνεται να διαβάζουν. Φαίνεται να διαβάζουν όντως, μάλλον είναι κάποιο κολέγιο, λύκειο, κάτι τέτοιο. Άρα βλέπουμε ότι οι στολές διαφέρουν από σχολείο σε σχολείο. Ενδεχομένως να είναι σχολή όπως ήσουν και εσύ. Εννοείς φυσικοθεραπείας, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Να είναι στο πανεπιστήμιο και να έρχονται από το νοσοκομείο. Ναι, ή μπορεί να είναι κάποια τεχνική σχολή, ποιος ξέρει τώρα. Αλλά σίγουρα είχαν κάποιες σχολές που έχουν σχέση με την ιατρική. Εδώ βλέπουμε κάποια stand, ένα stand μάλλον, ένα δεν είναι, ναι. Ένα stand που έχει αυτά τα δοχεία του τερερέ, του μάτε που οι άνθρωποι πίνουν πάρα πολύ εδώ, θερμός, και έχουμε και ολόκληρη τσάντα που μέσα βάζουν οι άνθρωποι τα θερμός τους, τα τερερέ τους, τα σύνεργά τους. Είναι λες και πηγαίνουν πλήρως εξοπλισμένοι για την ημέρα, γεμάτη η τσάντα με το τερερέ. Και μαχαίρια. Τη γέρβα, μαχαίρι, διάφορα πράγματα για να κόψουν πράγματα, μάλλον τρώνε, κάνουν πικνίκ, ποιος ξέρει τι άλλο κάνουν μαζί με το τερερέ και το μάτε. Το τερερέ έχει μέσα καφεΐνη, περιέχει περισσότερη καφεΐνη από ότι ένα κοινό τσάι, αλλά λιγότερη από έναν καφέ. Ναι, βέβαια δεν είμαι σίγουρος αν είναι όντως καφεΐνη ή μια άλλη δραστική ουσία που μοιάζει με την καφεΐνη, που έχει την ίδια επίδραση. Είναι καφεΐνη. Α, είναι καφεΐνη, ναι. Όντως, τέλεια. Εδώ Ωραία. έχουμε ένα πεζόδρομο, συνεχίζει δηλαδή ο πεζόδρομος και έχουμε μπαρ, δηλαδή ψηλά τραπέζια και καρέκλες, αλλά είναι κλειστό. Ναι, μάλλον είναι η ώρα που μας είπαν ότι όντως, μας είχαν πει περίπου 12 το μεσημέρι με ας πούμε 5-6 το απόγευμα δεν θα τη βρεις ανοιχτή την αγορά, γιατί κάνουν σιέστα οι άνθρωποι. Και εννοείται πως ήρθαμε ακριβώς αυτό το ωράριο. Ναι, τι να κάνουμε, έπρεπε να κάνουμε το check-out και δεν βόλεψε δυστυχώς να έρθουμε νωρίτερα. Πολύ ούτως ωραία. Ούτως ή άλλως όμως δεν χρειαζόμαστε να κάνουμε ψώνια. Φεύγουμε σήμερα, θα πάρουμε την πτήση μας αργά το βράδυ. Μας την άλλαξαν, το είπαμε αυτό. Ναι, νομίζω το είπαμε σε ένα προηγούμενο βίντεο, όχι σε αυτό. Όντως η πτήση μας ήταν να πετάξει στις 6 και 10 και τελικά την αλλάξαν για 11 και 40, δηλαδή 12 παρά 20 το βράδυ. Εδώ έχουμε μουσική, κλασικό φαινόμενο στη Λατινική Αμερική. Καταστήματα που θέλουν να προσελκύσουν ανθρώπους, βάζουν πολύ δυνατά τη μουσική και έχουν έξω το ηχείο, έτσι σου τραβάνε την προσοχή. Καμιά φορά έχουν και ανθρώπους με μικρόφωνο που σε προσκαλούν. Μπείτε μέσα! Έχουμε τα φθηνότερα ήδη, τα καλύτερα προϊόντα. Ναι, ιδίως στη Βραζιλία, καλά ρεσιτάλ δίνουν εκεί. Βέβαια και στην Κολομβία το έχουν αρκετά αυτό το φαινόμενο. Βλέπουμε ότι τοποθετούν κάποια καλώδια εδώ. Να πούμε ότι έχουμε γενικότερα πολλά καλώδια εδώ στην Παραγουάη, στη Βραζιλία, στην Αργεντινή, στην ευρύτερη ας πούμε, γεωγραφική περιοχή. Έχουμε καλώδια συχνά που αν κοιτάξουμε πάνω θα δούμε ότι κρέμονται από εδώ και από εκεί. Κάτι που δεν είναι τόσο έντονο φυσικά στην Ελλάδα, αυτού του είδους τα καλώδια. Εμείς έχουμε πιο πολύ του ρεύματος νομίζω της ΔΕΗ. Εδώ έχουν πάσης φύσης έτσι και για το ίντερνετ, για τηλεφωνία, δεν ξέρω τι άλλο υπάρχει και ξεμένουν κιόλας. Άμα δούμε αριστερά γίνεται πανικός, περνάνε από τη μία πλευρά του δρόμου στην άλλη. Έχουμε κολόνες γεμάτες παλιά καλώδια. Είναι ένα χαρακτηριστικό αυτό εδώ της Λατινικής Αμερικής, θα έλεγα. Αρκετά μεγάλος ο πεζόδρομος όμως, έτσι. Περπατάμε. Απολαυστική η βόλτα. Να πούμε ότι εδώ έχει ένα κουρίο. Προηγουμένως έριξα μια ματιά στις τιμές. Έτυχε να έχουν μια πινακίδα με τις τιμές απ' έξω. Και έλεγε ότι ένα κούρεμα ανδρικό κοστίζει 6.000 Αργεντινά πέσος, δηλαδή μιλάμε για περίπου 4,80, λίγο κάτω από 5 ευρώ με το συνάλλαγμα που θα πάρετε από την Revolut, ας πούμε, από τη Wise ή από την Western Union. Το official πάντα, αυτό που βρίσκεται στο Google, ας πούμε, αν ψάξετε τη μετατροπή, είναι πιο χαμηλό από αυτό που παίρνουμε εμείς εδώ στη χώρα. Οπότε έχετε υπόψη ότι με το συνάλλαγμα μπορεί να μπερδευτείτε να αρχίσετε να ψάχνετε στο διαδίκτυο. Αυτό είναι το Punto Naranja, δηλαδή σταθμός πορτοκαλιού, ας πούμε. Ναι, είναι καλό αυτό που έχουν αρχίσει να υπάρχουν περισσότερα έτσι, καταστήματα γενικά που κάνουν χυμούς, κάνουν σαλάτες, φρούτο-σαλάτες. Βλέπω άλλο ένα πάγκο που πουλάει φρούτα, πορτοκάλια, αλλά ήθελα να ρωτήσω τον Κωνσταντίνο άμα συμφέρει να πληρώνουμε με κάρτα ή με μετρητά. Γιατί την προηγούμενη φορά που είχαμε επισκεφτεί την Αργεντινή ήταν σχετικά το ίδιο, δηλαδή δεν υπήρχε μεγάλη διαφορά. Είτε πληρώναμε με κάρτα είτε με μετρητά. Βέβαια, άμα θέλαμε μετρητά έπρεπε να περιμένουμε στην Western Union για να τα βγάλουμε. Άρα προτιμούσαμε την κάρτα. Αυτή τη φορά. Να πούμε ότι αυτή τη φορά
έχουμε βγάλει συνάλλαγμα σε μια πόλη που λέγεται Φορμόσα. Είχαμε κάποια μετρητά από την Παραγουάη, Γουαρανί τα λένε αυτά τα χρήματα, το νόμισμά τους. Αλλάξαμε με έναν άνθρωπο εκεί στον δρόμο που λέγεται Αρμπολίτο, δεντράκι τέλος πάντων, έτσι το μεταφράζουν. Για κάποιο λόγο χρησιμοποιούν αυτόν τον όρο. Υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν συνάλλαγμα στον δρόμο και μας βγήκε καλύτερα να αλλάξουμε τα μετρητά μας σε ντόπια μετρητά, σε πέσους, από ότι να πληρώνουμε με την κάρτα μας την Revolut και την Wise. Χρησιμοποιώ και τις δύο για να δω αν υπάρχει σημαντική διαφορά στο συνάλλαγμα. Τελικά η Revolut και η Wise μας δίνουν το ίδιο συνάλλαγμα, αλλά είναι λίγο κάτω από αυτό που πήραμε με τα μετρητά. Έτσι θεωρώ ότι κάποιος που θα πάρει μετρητά μαζί του και θα τα αλλάξει στον δρόμο με κάποιον, θα έχει ένα κέρδος της τάξης του 13% για να είμαι ειλικρινής. Κάπου εκεί μας βγήκε αρκετά μεγάλη διαφορά. Τώρα δεν ξέρω αν έτυχε, δεν ξέρω τι έγινε. Πρώτη φορά αλλάξαμε χρήματα τις προάλλες. Θα επιδιώξουμε να ξανακάνουμε συνάλλαγμα με κάποιον αυτές τις μέρες, να δούμε αν όντως ισχύει ή αν έτυχε εκείνη τη μέρα, τι συμβαίνει τέλος πάντων με αυτή την ιστορία. Απ' την άλλη, βέβαια, αν κάποιος έρθει απλώς με μια κάρτα Revolut ή Wise, δεν είναι κάτι τραγικό, δεν θα πάρετε πολύ κακό συνάλλαγμα. 13%. Σίγουρα είναι καλύτερο. Ναι. Πώς, ναι. δεν είναι. Σίγουρα όμως είναι καλύτερο από αυτό που θα δείτε στο διαδίκτυο. Δηλαδή, το συνάλλαγμα που θα δείτε στο διαδίκτυο είναι πιο χαμηλό από αυτό που θα πάρετε εσείς. Δηλαδή, αν σχεδιάζετε ένα ταξίδι στην Αργεντινή, έχετε υπόψη ότι αν κοιτάτε τιμές με το διαδίκτυο, με το Google, θα σας βγει πιο φθηνά στην πραγματικότητα, γιατί η Revolut και η Wise θα σας δίνει καλύτερο συνάλλαγμα. Βέβαια, να πούμε ότι η Revolut κάνει ένα πολύ περίεργο και ενοχλητικό πράγμα. Σου λέει ένα συνάλλαγμα και μετά από λίγες μέρες το βελτιώνει. Είναι πολύ περίεργο. Πληρώνεις για κάτι και σου λέει βγήκε τόσο, και αν κάνεις τη μετατροπή, ας πούμε, μπορεί να είναι το ένα ή μία λίρα, ας πούμε, είναι 1200 κάτι, και μετά από λίγες μέρες το αλλάζει και έχει ξοδέψει λιγότερα χρήματα και βγήκε 1400 κάτι, ας πούμε. Εγώ εντωμεταξύ τους είχα στείλει και μήνυμα στην υποστήριξη, λέω πείτε μου γιατί συμβαίνει αυτό, τελικά θα μου το αλλάξετε το συνάλλαγμα ή όχι. Και οι υπάλληλοι δεν γνωρίζανε, μου λέγανε όχι, δεν το αλλάζουμε και τέτοια, και τελικά παρατήρησα ότι όντως το αλλάξανε. Άρα, όποιος έχει Revolut μπορεί να έχει αυτή την ενόχληση, να μην ξέρει πόσα πλήρωσε ακριβώς μέχρι 3-4 μέρες μετά. Τι να κάνουμε, Ναι. κάθε χώρα έχει τις ιδιαιτερότητες της, τα προβλήματά της. Η Αργεντινή είναι τεράστια ιδιαιτερότητα αυτή της Αργεντινής με το συνάλλαγμα, γιατί έχουμε παράλληλα συναλλάγματα, δηλαδή το λεγόμενο Blue Dollar, το συνάλλαγμα που παίρνουμε εμείς με την κάρτα μας, που είναι το MEP Dollar, το επίσημο συνάλλαγμα, που είναι το συνάλλαγμα που βλέπετε στην Google. Και λες τι γίνεται ρε παιδί μου, τι χάος είναι αυτό ακόμη με την οικονομία, αλλά φαίνεται να σταθεροποιείται κάπως η κατάσταση, φαίνεται να έχει μειωθεί ο πληθωρισμός, η αύξηση του πληθωρισμού. Πίκατσου! Ναι, εδώ έχουμε παιχνιδάκια, ένα stand με παιχνίδια, γιατί προφανώς είναι και ένα σημείο από όπου περνάνε πολλά παιδιά και οικογένειες, οπότε στρατηγικά τοποθετημένο με τα πολύχρωμα κουκλάκια του, ώστε να πέσουν όλα τα παιδιά πάνω και να αρχίσουν να λένε αγόρασέ μου ένα, αγόρασέ μου εκείνο, θέλω τον Πίκατσου κλπ. Εγώ θυμάμαι είχα τρέλα με τα Pokémon όταν ήμουν μικρός. Κι εγώ. Ποιο ήταν το αγαπημένο σου? Ο Πίκατσου. Ο Πίκατσου. Ναι, Αλλά μου άρεσε και ο Μπούλβασαρ και Ναι. ο Charmander. Εμένα μου άρεσε ο Ράιτσου πιο πολύ από τον Πίκατσου πάντως. Και πώς το λέγανε το άλλο, το δράκο. Δεν θυμάμαι. Ο Ράιτσου, όχι. Όχι, δεν θυμάμαι και εγώ τώρα πώς λεγόντουσαν αυτά. Αλλά και ο Μιάουθ ήταν καλός. Ναι, ο Η Meowth. Τζέσι και ο Ήταν Τζέιμς, η ομάδα πύραυλος. Ναι. Έτοιμοι σε αναστραπή. Ετοιμαστείτε για δράση. Το κακό θα περάσει. Κάπως έτσι δεν Μπράβο, πήγαινε. το θυμάσαι, κάπως έτσι ήταν, ναι. Ωραία, εδώ άλλο ένα stand με μαγιό και καπέλα. Δεν και φτάνουμε στο εσώρουχα. τέλος, έτσι. Όχι, ακόμη έχουμε μέλλον, μου φαίνεται. Συνεχίζουμε και. Κοίτα να δεις, πού κρυβόταν δεν τελειώνει όλο ποτέ. αυτό το όμορφο μέρος. Δεν Εδώ. είχαμε έρθει, είχαμε πάει από την άλλη μεριά της πόλης και τώρα φτάσαμε, ας πούμε, στο κέντρο και κινούμαστε και προς την αντίθετη μεριά από εκεί που μέναμε προηγουμένως. Εντάξει, δεν μείναμε και πολλές μέρες, η αλήθεια είναι. Μιλάμε για 4 μέρες συνολικά. Σήμερα θα ήταν, ας πούμε, η 5η μέρα μας. 4 νύχτες μείναμε εδώ. Εδώ έχουμε και πιάτσα ταξί. Να πούμε ότι η προηγούμενη εμπειρία μας με τα ταξί στην Αργεντινή ήταν πολύ καλή. Αυτές τις μέρες δεν πήραμε καθόλου ταξί, πήραμε Uber, αλλά ήταν πάρα πολύ καλή. Δηλαδή, αισθανθήκαμε ότι οι τιμές είναι πραγματικά ίδιες, οι άνθρωποι είναι πολύ τίμοι, με το που μπαίνεις χρησιμοποιούν ταξίμετρο και σε κάθε περίπτωση είναι κάτι που δεν έχει συμβεί σε άλλες χώρες της Λατινικής Αμερικής. Μας έχει τύχει να πάρουμε ταξί στη Βραζιλία και να βγει πάρα πολύ ακριβό και να λέμε καλά πώς είναι δυνατόν, ας πούμε, για 5 λεπτά δρόμο να μας χρεώσουν τόσο. Μας έχει τύχει στην Κολομβία μια φορά να πάρουμε ταξί και να προσπαθεί ο ταξιτζής να μας κλέψει, να μας λέει κάτι διμές ό,τι να είναι, ενώ έχουν ένα περίεργο σύστημα με πόντους εκεί. Εντάξει, όμως έκανε και ένα λαθάκι γιατί είπε δεκαπλάσια τιμή τουλάχιστον. Δηλαδή, άμα θες να μας κλέψεις, τουλάχιστον Πραγματικά. κάνε το λίγο διακριτικά. Έτσι, τέλος πάντων, ας πούμε Μπάνιο. ότι έχει και Uber και ταξί και τα δύο συμφέρουν. Εδώ έχει δημόσια μπάνια από ό,τι φαίνεται, μέσα σε μια πλατεία πολύ κεντρική. Νομίζω φτάσαμε στην πλατεία
25 de Mayo, για να δούμε εδώ πέρα πώς λέγεται η πλατεία. 25 de Mayo ήταν στην Resistencia την πόλη. Υπάρχει δηλαδή. και εδώ, αλλά την μπέρδεψα. Αυτή είναι η Plaza Sargento Cabral. Είναι ο Sargento Cabral. Νομίζω μιλήσαμε τις προάλλες γι' αυτόν. Ένας ήρωας ο οποίος έσωσε τον General. Τον ήρωα ο οποίος είχε πέσει στη μάχη με το άλογο του και σκοτώθηκε από τους αντιπάλους του Ισπανούς και έγινε ήρωας λόγω του ότι έσωσε τον Σαν Μαρτίν. Ακριβώς. Τον λοχαγό τότε Σαν Μαρτίν, γιατί ήταν χαμηλότερο το ύψωμα. Μπράβο, τον νέο Σαν Μαρτίν. Ακριβώς, λοιπόν, έχουμε και μια πλατεία στην πόλη Κορριέντες, στην Plaza 25 de Mayo, εκεί, 25 Μαΐου η πλατεία, όπου έχουμε μια αναπαράσταση πάνω στα παγκάκια με γράφιτι και αναφέρονται στον συγκεκριμένο άνθρωπο που έχουμε εδώ πέρα σε άγαλμα, ο οποίος έσωσε όντως τον Σαν Μαρτίν, ο οποίος είναι ο πατέρας της Αργεντινής και απελευθερωτής της Αργεντινής, της Χιλής και του Περού. Εδώ έχουμε και τον λεγόμενο λετρέρο του Κορριέντες, δηλαδή τα γράμματα της πόλης Κορριέντες, και από ό,τι βλέπω έχουμε και μια εκκλησία. Βέβαια, πριν φτάσουμε εκεί, γιατί θα φτάσουμε σίγουρα, έχουμε κάποια stand εδώ σε όλη την πλατεία, σαν ένα μικρό παζαράκι, ας πούμε, με προϊόντα, μπιζού. Δαχτυλίδια, μπιζού, σκουλαρίκια, βραχιόλια, κλάμερ, κουκλάκια, στέκες, φιόγγι, αυτοκόλλητα. Είναι μερικά από τα πράγματα που βρίσκουμε με μια γρήγορη ματιά εδώ. Καθώς και, πώς λέγονται αυτά, όχι κομπολόγια, βραχιολάκια είναι πάλι, αλλά πλεκτά. Τσάντες, κούπες για τερερέ, όπως και παγούρια. Και εδώ έχουμε λικουάδος, ακούγονται ναράγχα. Εδώ απέναντι έχουμε μια εκκλησία, έναν καθεδρικό ναό της Nuestra Señora del Rosario, που βρίσκεται ακριβώς απέναντι από την πλατεία. Και το άγαλμα εδώ στο αριστερό μας χέρι που αναφέραμε προηγουμένως. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά και από πιο κοντά. Βέβαια δεν ξέρω αν ακούγεται πολύ αυτή η μουσική, γιατί εδώ ένας πολιτής έχει αποφασίσει να βάλει το ηχείο στο full. Ένα stop για να δούμε πώς είναι το πλάνο, αλλά μόλις σταμάτησε και η μουσική. Τέλος πάντων, νάτος ο ήρωας. Απομακρυνθήκαμε λίγο από τη μουσική, φτάσαμε πιο κοντά στην εκκλησία, αλλά την φτιάχνουν, την αναστηλώνουν. Ναι, είδαμε ότι έχει υποστεί κάποιες ζημιές και υπάρχουν άνθρωποι που αυτή τη στιγμή εργάζονται στον προαύλιο χώρο, έτσι δεν μπορούμε να περάσουμε μέσα. Πολύ κοντά όμως στην εκκλησία έχουμε και αυτό το σχολείο, λέει Escuela Graduada, και έχουμε γονείς οι οποίοι έχουν έρθει να αφήσουν τα παιδιά τους. Μάλλον έχουμε διαφορετικά ωράρια, έχουμε πρωινά ωράρια και μεσημεριανά, ας πούμε, απογευματινά ωράρια. Γιατί παρατήρησα ότι ήρθαν οι γονείς, αφήσαν τα παιδιά τους και φεύγουν. Και είναι το μεσημέρι τώρα, είναι μετά τις 12 το μεσημέρι. Άρα ή υπήρχε κάποιο διάλειμμα. Ναι, είναι απογευματινό σχολείο. Ή τα παραλαμβάνουν απλά τα παιδιά. Μόλις είδα ότι τα αφήσαν όμως, πήγαν τα παιδιά μέσα. Και βλέπουμε ότι το κτίριο είναι πραγματικά υπέροχο. Μου έκανε εντύπωση που στεγάζει σχολείο, στεγάζεται σε ένα τέτοιο υπέροχο κτίριο. Παρατηρώ ότι σε αυτόν τον δρόμο έχουμε παραπλήσια κτίρια. Έτσι πρέπει να είναι σχετικά διατηρητέα. Έχουμε δηλαδή κάτι σαν το ιστορικό κέντρο, την παλιά πόλη, κάπως έτσι εδώ, στο κέντρο της πόλης Κορριέντες. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε να εξερευνούμε την πόλη. Εδώ έχουμε την Plaza Libertad, η οποία φαίνεται να έχει κλείσει. Έχουν κλείσει λοιπόν γύρω-γύρω με κάποιες λαμαρίνες στην πλατεία, γιατί κάνουν κάποια αναστήλωση εδώ νομίζω. Θέλαμε να ρίξουμε μια γρήγορη ματιά πριν φύγουμε. Περπατήσαμε στην πόλη μέχρι που φτάσαμε έξω από ένα φούρνο. Ο φούρνος Juan Pan, που είναι των φίλων μας που γνωρίσαμε τις προάλλες, που έχουν καταγωγή από την Ελλάδα. Αλλά βλέπουμε ότι για άλλη μια φορά τα ωράρια είναι από τις 7 μέχρι τις 12 το μεσημέρι και κλείνουν μετά μέχρι τις 5 το απόγευμα, όπου ξανανοίγουν μετά στη συνέχεια μέχρι τις 8 το βράδυ. Το Σάββατο είναι ελαφρώς διαφορετικά, λέει 7.30 το πρωί με 12.30 το μεσημέρι, αλλά πάλι 5 το απόγευμα με 8 το βραδάκι. Οπότε μάλλον θα περάσουμε αργότερα, γιατί αυτή τη στιγμή δεν γίνεται να το δούμε. Πάντως το μυρίζουμε. Ναι, εγώ το βλέπω πολύ ωραία. όμορφα πράγματα μέσα. Ελπίζω να καταφέρουμε να μπούμε αργότερα, που θα επιστρέψουμε μετά το γυμναστήριο, μετά την υπόλοιπη βόλτα που θα κάνουμε. Τελικά αλλάξαμε λίγο το πρόγραμμα και αντί να πάμε πρώτο γυμναστήριο, είπαμε να κάνουμε ένα μικρό tour, γιατί είδαμε στις ειδήσεις στην πρόγνωση του καιρού ότι θα έβρεχε. Μας ήρθε μήνυμα μάλιστα, SMS, όχι SMS, ειδοποίηση τέλος πάντων, ότι κατά τη 1 η ώρα θα βρέξει. Οπότε λέμε καλύτερα να πάμε να τραβήξουμε λίγο τώρα κάποια πλάνα, γιατί ποιος ξέρει αν θα βρέχει μετά. Αλλά βροχή δεν είδαμε τελικά. Ίσα-ίσα, αρχίζει να βγαίνει λίγο ήλιος, μου φαίνεται. Ναι, εγώ μη σου πω με έχει βαρέσει και λίγο ήλιος. Παρόλο που έχει συννεφιά, αισθάνομαι λίγο σαν να καίει όλη μέρα ο ήλιος. Και έχει και ζέστη. Έχει σίγουρα ζέστη, παρόλο που έχει συννεφιά. Δηλαδή, μη σου πω, δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε και τόση ώρα περπάτημα από την άποψη ότι αν είχε ήλιο και δεν είχε τη συννεφιά που έχει σήμερα, θα είχαμε δυσκολευτεί πάρα πολύ να κάνουμε τη βόλτα μας. Οπότε μας βόλεψε κιόλας. Και τώρα κάνουμε βόλτα στα στενάκια της πόλης Κορριέντες, έτσι. Δεν ξέρω πού βρίσκομαι ακριβώς, να πω την αλήθεια. Σχετικά κεντρικά είμαστε. Σχετικά κεντρικά.
και κινούμαστε ας πούμε δυτικά αυτή τη στιγμή με κατεύθυνση προς το παλιό μας σπίτι. Πλέον δεν έχουμε σπίτι, αυτή τη στιγμή είμαστε άστεγοι εντελώς. Έχουμε αφήσει βέβαια τα πράγματά μας στην φίλη μας τη Δάφνη, όπως είπαμε, και μας είπε άμα θέλουμε να ξεκουραστούμε εκεί, μας προσέφερε φαγητό αν θέλουμε, αλλά εμείς την κάναμε για να κάνουμε τις βόλτες μας και κλείνουμε το βίντεο αυτό κάπου εδώ. Θα συνεχίσουμε όμως να εξερευνούμε εμείς, μπορεί να πάμε και στο ποτάμι. Πιθανώς να πάμε στο ποτάμι σε λίγο και να τραβήξουμε άλλα βίντεο εκεί, έτσι κλείνουμε αυτό εδώ, το συγκεκριμένο βίντεο και συνεχίζουμε αργότερα, τα λέμε λοιπόν στο επόμενο. Γεια σας! Όσοι είστε ακόμα εδώ, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο YouTube και να πατήσετε like. Γιατί όχι, να το μοιραστείτε και με κάποιον φίλο σας για να μείνετε συντονισμένοι για πολύ ακόμα περισσότερο υλικό που έρχεται στο κανάλι μας. Τα λέμε στο επόμενο.